Η χολυστερίνη μου είναι πάνω από το φυσιολογικό. Τρέχω περίπου 300 έως 400 και βάλε χιλιόμετρα το μήνα. Έχω περίπου 6% ποσοστό λίπους. Κάνω υγιεινή διατροφή και παρόλα αυτά η χολυστερίνη μου εξακολουθεί να είναι πάνω από το όριο. Αν λοιπόν νομίζεις ότι το τρέξιμο σε προστατεύει αυτόματα από αυτό, έχω νέα για σένα. Και έχω και τις εξετάσεις που το αποδεικνύουν. Σε αυτό το βίντεο θα περάσουμε μαζί τις δικές μου πραγματικές εξετάσεις αίματος, τις οποίες κάνω τακτικά ως αθλητής αντοχής, και θα σου δείξω ποιους δείκτες πρέπει να προσέχεις και εσύ, γιατί έχουν σημασία, και ποιοι αριθμοί μπερδεύουν ακόμα και γιατρούς όταν δεν ξέρουν ότι μιλάνε σε αθλητή. Κάποια από αυτά θα σε εκπλήξουν όσο εξέπληξαν και εμένα. Οξυγόνο, αιμοσφαιρίνη και αιματοκρίτης. Να ξεκαθαρίσω κάτι από την αρχή. Δεν είμαι γιατρός, είμαι ένας αθλητής που προσπαθώ να προσέχω το σώμα μου και μιλάω καθαρά υπό αυτό το πρίσμα. Οπότε ό,τι ακούσεις σε αυτό το βίντεο δεν θέλω να το πάρεις σαν ιατρική συμβουλή. Πάμε λοιπόν με τα βασικά. Η αιμοσφαιρίνη είναι η πρωτεΐνη μέσα στα ερυθρά αιμοσφαίρια που μεταφέρει οξυγόνο σε όλο το σώμα σου. Και ο αιματοκρίτης είναι το ποσοστό του αίματός σου που αποτελείται από αυτά τα ερυθρά κύτταρα. Για έναν δρομέα αντοχής, αλλά και γενικότερα για όλους τους αθλητές αντοχής, αυτοί οι δύο δείκτες είναι κυριολεκτικά η μηχανή μεταφοράς καυσίμου σου. Χαμηλή αιμοσφαιρίνη σημαίνει ότι όσο δυνατή κι αν είναι η καρδιά σου, απλά δεν μεταφέρεις αρκετό οξυγόνο στους εργαζόμενους μυς που εκείνη τη στιγμή δουλεύουν. Στη δική μου περίπτωση και τα δύο είναι μέσα σε ένα καλό εύρος. Το ενδιαφέρον εδώ είναι ότι πολλοί αθλητές αντοχής έχουν ελαφρώς χαμηλότερη αιμοσφαιρίνη από το μέσο όρο. Όχι επειδή πάει κάτι στραβά απαραίτητα, αλλά επειδή ο όγκος πλάσματος στο αίμα τους αυξάνεται με την προπόνηση, κάτι που αραιώνει λίγο τη συγκέντρωση. Αυτό λέγεται αραίωση αθλητή και είναι φυσιολογική προσαρμογή, όχι ανεμία. Σωστό αθλητική ψευδοανεμία ή αραιωτική ψευδοανεμία των αθλητών. Σίδηρος και φερριτίνη. Το πιο σημαντικό σημείο της λίστας. Αν κρατήσεις ένα πράγμα από όλο το βίντεο, κράτα αυτό εδώ. Οι δρομείς αντοχής, ειδικά σε μεγάλες αποστάσεις και σε σκληρό έδαφος, χάνουν σίδηρο με έναν τρόπο οι περισσότεροι άνθρωποι δεν χάνουν καθόλου. Κάθε φορά λοιπόν που το πέλμα σου χτυπάει στο έδαφος, καταστρέφονται μικροσκοπικά ερυθρά κύτταρα μέσα στα αγκία των ποδιών σου. Αυτό λέγεται αιμόλυση κρούσης και σημαίνει ότι όσο περισσότερο τρέχεις σε σκληρό έδαφος, τόσο πιο πολύ σίδηρο καταναλώνεις χωρίς να το καταλαβαίνεις. Το χάνουν σίδηρο είναι κατανοητό για απλό κοινό, αλλά επιστημονικά δεν είναι ακριβές όταν το αποδίδεις μόνο στην αιμόλυση κρούσης. Στην αιμόλυση κρούσης ή αλλιώς food strike αιμόλυσης, τα ερυθρά αιμοσφαίρια καταστρέφονται μηχανικά, αλλά ο σίδηρος της αιμοσφαιρίνης δεν χάνεται απαραίτητα από το σώμα. Σε μεγάλο βαθμό ανακυκλώνεται μέσω μακροφάγων ή δεσμεύεται από συστήματα όπως η χαπτογκλόμπιν χαιμοπέξιν. Άρα το σωστότερο εδώ είναι ότι αυξάνεται ο κύκλος καταστροφής και αναπλήρωσης ερυθρών, όχι ότι όλος αυτός ο σίδηρος κάπου εξαφανίζεται και χάνεται. Μελέτες σε δρομείς μεγάλων αποστάσεων δείχνουν μεταβολές σε δείκτες αιμόλυσης όπως χαπτογκλόμπιν και reticulocytes, χωρίς απαραίτητα αντίστοιχη άμεση πτώση αιμοσφαιρίνης ή αιματοκρίτη. Η πραγματική απώλεια σιδήρου από το σώμα λοιπόν στους δρομείς αφορά κυρίως συνδυασμό παραγόντων, μικροαιμορραγία γαστρεντερικού, υδρότα, ούρα σε ορισμένες περιπτώσεις, εμεινόρια στις γυναίκες, ανεπαρκή πρόσληψη, αυξημένες ανάγκες ερυθροποίησης και άνοδο της εψιδίνης μετά την άσκηση, που μειώνει προσωρινά την απορρόφηση. Η αιμόλυση κρούσης είναι υπαρκτός μηχανισμός, αλλά δεν πρέπει να παρουσιάζεται σαν καθαρή απώλεια σιδήρου ισοδύναμη με αιμορραγία. Ουσιαστικά, κάθε φορά που βγαίνεις για τρέξιμο, τα πέλματά σου κάνουν λίγο bullying στα ίδια σου τα αγκία. Δηλαδή, κάθε βήμα σου είναι μια μικροσκοπική, αθόρυβη επίθεση εναντίον των δικών σου ερυθρών κυττάρων. Η φερριτίνη δείχνει τα αποθέματα σιδήρου σου, όχι μόνο το σίδηρο που κυκλοφορεί εκείνη τη στιγμή. Γι' αυτό είναι πιο αξιόπιστος δείκτης μακροπρόθεσμα. Στα δικά μου νούμερα είναι μέσα σε καλό εύρος, αλλά αν είσαι δρομέας και δεν το έχεις ελέγξει ποτέ, αυτή είναι η πρώτη εξέταση που θα πρότεινα να ζητήσεις. CPK, ο δείκτης δηλαδή μυϊκής καταπώνησης. Το έχουμε ξαναπεί σε προηγούμενο βίντεο, αλλά αξίζει μια υπενθύμηση εδώ μέσα στο πλαίσιο ενός τακτικού check-up.
Η κρεατινική κοινάση ή CPK ανεβαίνει όταν οι μύες σου έχουν υποστεί βλάβη, είτε από πρόσφατη έντονη προπόνηση είτε από πραγματική υπερπροπόνηση χρόνια. Το λίγο αστείο της υπόθεσης με τη CPK είναι ότι αν κάνεις εξετάσεις μία μέρα μετά, ας πούμε από σκληρή προπόνηση, μπορεί να βγει σαν να χτυπήθηκες από αυτοκίνητο, ενώ απλά έκανες repeats σε ένα λόφο. Αν ο μικροβιολόγος δεν ξέρει ότι τρέχεις, είναι ικανός να πάρει την αστυνομία για να δηλώσει τροχαίο με εγκατάλειψη. Από τη δική μου εμπειρία στο πρώτο Σπάρταθλο που έτρεξα το 2024, μπορώ να επιβεβαιώσω ότι οι συγκεκριμένοι δείκτες μπορούν να βγουν εντελώς εκτός ορίων όταν το σώμα καταβάλει τέτοια πολύωρη προσπάθεια. Για παράδειγμα, εγώ είχα CPK 39.720 με ανώτατο όριο το 190 και LDH 1425 με ανώτατο όριο το 248 ακριβώς μετά τη λήξη του αγώνα. Γι' αυτό η χρονική στιγμή της εξέτασης έχει αρκετά μεγάλη σημασία. Ιδανικά τη θέλει σε περίοδο ξεκούρασης, όχι αμέσως μετά από μια βαριά προπόνηση, αλλιώς θα τρομάξεις τσάμπα. Ηλεκτρολίτες, κάλιο, νάτριο, μαγνήσιο. Αυτοί οι τρεις δείκτες ελέγχουν τη λειτουργία των μυών σου και της καρδιάς σου σε κυταρικό επίπεδο. Στην τυπική ετήσια εξέτασή σου θα είναι πιθανότατα όλοι μέσα στο φυσιολογικό εύρος. Δεν είναι αυτό που θα δεις να χτυπάει κόκκινο σε ένα check-up ρουτίνας. Το πραγματικό ρίσκο εμφανίζεται αλλού, μέσα στον πολύ ωραίο αγώνα. Η συγκέντρωση νατρίου συγκεκριμένα μπορεί να πέσει επικίνδυνα χαμηλά αν πίνεις πολύ νερό χωρίς αρκετό αλάτι για πολλές ώρες. Μια κατάσταση που λέγεται υπονατριαιμία και σε ακραίες περιπτώσεις είναι πραγματικά επικίνδυνη. Πάλι στο δικό μου παράδειγμα με το πρώτο Σπάρταθλο που εγκατέλειψα, το νάτριό μου μετά τον αγώνα βρισκόταν στο 120 με χαμηλότερο όριο αυτή τη φορά το 135. Β12. Παραγωγή ερυθρών και ενέργεια. Η βιταμίνη Β12 είναι απαραίτητη για την παραγωγή νέων ερυθρών αιμοσφαιρίων και για τη λειτουργία του νευρικού συστήματος γενικά. Έλλειψη Β12 μπορεί να μοιάζει ακριβώς με κόπωση από υπερπροπόνηση, χαμηλή ενέργεια, δύσπνοια σε προσπάθειες που πριν ήταν εύκολες, δηλαδή είναι από τα πράγματα που μπερδεύονται εύκολα με απλή κόπωση αν δεν κάνεις αυτές τις εξετάσεις. Βιταμίνη D, όχι μόνο για τα κόκαλα. Η βιταμίνη D συνδέεται με την οστική υγεία, κάτι κρίσιμο για εμάς τους δρομείς, λόγω του επαναλαμβανόμενου φορτίου στα κόκαλα, αλλά και με ανοσοποιητική λειτουργία και πιθανώς με μυϊκή απόδοση. Δρομείς που προπονούνται νωρίς το πρωί ή αργά το βράδυ με μικρή έκθεση στον ήλιο είναι πιο πιθανό να έχουν πιο χαμηλά επίπεδα από όσο νομίζουν και από όσο πρέπει. Το παράδοξο της κρεατινίνης. Όταν οι μύες σου τρομάζουν το γιατρό. Εδώ έχω κάτι πραγματικά ενδιαφέρον από τις δικές μου εξετάσεις. Η κρεατινίνη μου βγαίνει ελαφρώς πάνω από το τυπικό εύρος και ο υπολογισμός νεφρικής λειτουργίας που βασίζεται πάνω της, το EGFR, βγαίνει ελαφρώς μειωμένος. Αν το έβλεπε αυτό ένας γιατρός χωρίς να ξέρει ότι είμαι αθλητής αντοχής, με σημαντική μυϊκή μάζα, θα μπορούσε λογικά να ανησυχήσει για τα νεφρά. Η κρεατινίνη όμως παράγεται από τους ίδιους τους μύες σου, ως υποπροϊόν φυσιολογικής λειτουργίας. Περισσότερη μυϊκή μάζα σημαίνει περισσότερη κρεατινίνη στο αίμα, ανεξάρτητα από το πόσο καλά δουλεύουν τα νεφρά σου. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να αγνοείς πάντα μια τέτοια τιμή. Σημαίνει ότι αν είσαι εμιώδης αθλητής, χρειάζεσαι κάποιον που να ξέρει να διαβάζει το νούμερο μέσα στο σωστό πλαίσιο, όχι απλά να το συγκρίνει με το μέσο όρο του γενικού πληθυσμού. Το παράδοξο της χολυστερίνης. Και φτάνουμε στο σημείο που ανέφερα στην αρχή του βίντεο. Η ολική μου χολυστερίνη και η LDL είναι πάνω από τα επιθυμητά όρια, παρότι έχω πολύ χαμηλό ποσοστό λίπους στο σώμα και τρέχω εκατοντάδες χιλιόμετρα το μήνα. Ταυτόχρονα η HDL μου, η καλή χολυστερίνη, είναι πολύ υψηλή. Λοιπόν, άκουγε κάτι κουφό. Σε προηγούμενες εξετάσεις που έχω κάνει, η HDL μου, η καλή δηλαδή χολυστερίνη, ήταν πιο ψηλά από την LDL. Αυτό δεν είναι αντίφαση, είναι πραγματική φυσιολογία. Η άσκηση αντοχής ανεβάζει αποδεδειγμένα την HDL. Αυτό είναι πολύ καλά τεκμηριωμένο. Δεν εγγυάται όμως απαραίτητα και χαμηλή ολική ή LDL χολυστερίνη, την κακή δηλαδή, οι οποίες καθορίζονται σε μεγάλο βαθμό από τη γενετική και τη διατροφή, σχεδόν ανεξάρτητα από το πόσο τρέχεις. Δηλαδή το τρέξιμο δεν σου δίνει αυτόματα άδεια να τρως ασταμάτητα μπέργκερς από τα McDonald's με το σκεπτικό «έλα μωρέ, τα καίω ούτως ή άλλως».
Το σώμα σου κρατάει δικά του λογιστικά βιβλία και δεν τον νοιάζει πόσα χιλιόμετρα θα γράψει στο Strava. Λευκά αιμοσφαίρια, η αθλητική λευκοπενία. Ένα τελευταίο σημείο που μπερδεύει πολύ κόσμο είναι το εξής. Στα δικά μου νούμερα, τα λευκά αιμοσφαίρια βγαίνουν ελαφρώς κάτω από το τυπικό εύρος. Αυτό ακούγεται εκ πρώτης ανησυχητικό, γιατί τα λευκά είναι το ανοσοποιητικό σου σύστημα. Αλλά υπάρχει αναγνωρισμένο φαινόμενο σε αθλητές με πολύ υψηλό χρόνιο φορτίο προπόνησης, όπου τα λευκά κυμαίνονται ελαφρώς χαμηλότερα, συνήθως καλοήθως. Δεν είναι λόγος πανικού από μόνο του, αλλά είναι κάτι που θα σε μπέρδευε αν έβλεπες το νούμερο χωρίς το σχετικό πλαίσιο. Πρακτική συμβουλή. Αν είσαι σοβαρός δρομέας αντοχής, μία πλήρης εξέταση αίματος μία φορά το χρόνο, ιδανικά σε περίοδο σχετικής ξεκούρασης και στο ίδιο εργαστήριο και όχι αμέσως μετά από μεγάλο αγώνα, είναι το ελάχιστο που πρέπει να κάνεις. Οπότε, με τον εκπτωτικό κωδικό Roberto20 στη αστείευομαι, καμία σχέση. Οπότε, πήγαινε τα αποτελέσματα σε γιατρό που είτε ξέρει αθλητική ή ιατρική, είτε τουλάχιστον ξέρεις εσύ να του πεις καθαρά πόσο τρέχεις, ώστε να μην ερμηνεύσει λάθος νούμερα που είναι φυσιολογικά για το δικό σου τρόπο ζωής. Οπότε κλείνοντας, να η λίστα ξανά. Αιμοσφαιρίνη, αιματοκρίτης, σίδηρος, φερριτίνη, CPK, ηλεκτρολίτες, Β12, βιταμίνη D, κρεατινίνη με πλαίσιο και λευκά αιμοσφαίρια. Δεν χρειάζεται να τα αποστηθήσεις, χρειάζεται απλά να ξέρεις ότι υπάρχουν και να τα ζητήσεις την επόμενη φορά που θα κάνεις εξετάσεις. Οπότε κάνε ένα save σε αυτό το βίντεο για να τα έχεις εύκαιρα όποτε τα χρειαστείς. Έχεις κάνει ποτέ εξετάσεις αίματος σαν δρομέας και σε μπέρδεψε κάποιο νούμερο? Γράψε μου αν θέλεις στα σχόλια ποιο και γιατί και μπορεί και να το κάνουμε θέμα στο επόμενο βίντεο. Κάνε ένα like και ένα subscribe, βοηθάνε πάρα πολύ στον αλγόριθμο. Και στην τελική είναι και δωρεάν. Τα λέμε στο επόμενο.